την αναβολή του συνεδρίου της Νέας Δημοκρατίας που ήταν προγραμματισμένο να γίνει 3 έως 5 Δεκεμβρίου, αποφάσισε ο Κυριάκος Μητσοτάκης για το πρώτο τρίμηνο του 2022, λόγω της εξέλιξης της πανδημίας. Αυτό ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός και Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας σήμερα στο προσυνέδριο του κόμματος στα Γιάννενα, ενώ παράλληλα πρότεινε για νέο γραμματέα του κόμματος τον σημερινό Πρόεδρο της ΟΝΕΔ, Παύλο Μαρινάκη. Θεωρώ επιδεδειμένο αυτή τη στιγμή να προχωρήσουμε σε αυτήν την μικρή χρονική μετάθεση, έτσι ώστε νομίζω να είμαστε και εναγωνισμένοι με το γενικό το κλίμα το οποίο επικρατεί στην κοινωνία. Σε κάθε περίπτωση όμως, επειδή υπάρχουν κομματικές διαδικασίες οι οποίες δεν μπορούν να καθυστερήσουν, η εισήγησή μου θα ήταν να διεξαχθεί η επόμενη συνεδρίαση της υφιστάμενης πολιτικής επιτροπής με αντικείμενο την εκλογή του νέου γραμματέα του κόμματος. Και η πρότασή μου για νέο γραμματέα του κόμματος είναι ο πρόεδρος της ΟΝΕΔ, ο Παύλος Μαρινάκης. Στο προσυνέδριο που έγινε στα Γιάννενα με τίτλο «Για τις επόμενες γενιές το βλέμμα στο μέλλον», μίλησαν επίσης ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής του Συνεδρίου και επικεφαλής των Ευρωβουλευτών της Νέας Δημοκρατίας Βαγγέλης Μεϊμαράκης, ο πρόεδρος της Βουλής Κωνσταντίνος Στασούλας, η Ευρωβουλευτής του κόμματος Άννα Ασημακοπούλου, η βουλευτής Ιωαννίνων Μαρία Κεφάλα, ο Περιφερειάρχης Υπήρου Αλέξανδρος Καχρημάνης και η πρόεδρος της τοπικής Νέας Δημοκρατίας Λένα Σταμάτη. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί βρίσκομαι σε ένα διάλογο της νεολαίας, η οποία με τον αείμνηστο επάγγελο Αβέρο οργανώθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, απέκτησε μεγάλη παρέμβαση πολιτική επί Κωνσταντίνου Μητσοτάκη και έγινε η πρώτη νεολαία στο κίνημά μας το πολιτικό και με παρέμβαση πολιτική που έρθουμε. Και σήμερα με εσάς χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί είστε και συνεχίζετε αυτή την παράδοση και είστε μια κυψέλη πολιτική σκέψη, είστε ανήσυχοι, είστε δημιουργικοί και είσαστε τυχεροί κιόλας που έχετε ένα πρόεδρο κόμματος, ένα πρωθυπουργό που σας ακούει, βλέπει τις ανησυχίες σας, τις κάνει πράξη, θέλει να είναι μαζί σας και σχεδιάζει το πρόεδρο. Και ό,τι κάνει το κόμμα είναι το γερό νήμα
που ενώνει την κυβερνητική πράξη με την κοινωνία. Χθες, μόνο χθες, ο Πρωθυπουργός κ. Κυριάκος Μητσοτάκης εδώ στα Γιάννενα, κοιτάζοντας προς το μέλλον, ανακοίνωσε σημαντικά έργα που αφορούν, κατοχυρώνουν και προασπίζουν το μέλλον. Πώς βλέπουν λοιπόν την Ελλάδα οι άλλοι ευρωβουλευτές και μέσα από τα μάτια τους και από το βλέμμα τους πώς το βλέπουν και οι Ευρωπαίοι πολίτες? Βλέπουν λοιπόν μια Ελλάδα η οποία έχει πλέον αρχίσει να επιλώνει τις πηγές του παρελθόντος και τις αδικίες να τις αποκαθιστά. Βλέπουν μια Ελλάδα η οποία ταχύτατα υλοποιεί ένα πρόγραμμα τομών και μεταρρυθμίσεων. Βλέπουν μια Ελλάδα που κάνει άλματα ψηφιακά και στην πράσινη μετάβαση και την ενεργειακή μετάβαση. Αποτελεί επίσης μεγάλη μας χαρά και τιμή να σας φιλοξενούμε για ακόμη μια φορά στην όμορφη πόλη μας. Έρευνα, καινοτομία, αθλητισμός, τουρισμός, πολιτισμός, υποδομές. Τα Γιάννενα αποκτούν τα ηχέγγυα για το σπουδαίο βήμα προς το μέλλον. Μας δίνετε και εμάς κουράγιο και λέμε ναι, αυτά που κάνει ο Πρωθυπουργός εμάς βάζοντας τόσο ψηλά τον πύχη. Μας δίνετε την υποχρέωση να δουλεύουμε όσο μπορούμε για το τόπο μας. Σας ευχαριστούμε για όλα και είμαστε υπόκριοι. Η περιοχή που στηρίζεται στον πρωτογενή τομέα με τις παρεμβάσεις που κάνετε και στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και στο Αγροτικής Ανάπτυξης, αλλά και στην παροχή υπηρεσιών που αυτά που ανακοινώσατε χτες μαζί με τον τουρισμό έχουν αλλάξει την τύχη της Υπήρου. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς τα Γιάννενα, για εμάς την Ήπειρο, που το κόμμα μας, η Νέα Δημοκρατία, κάνει εδώ το συνέδριο με θέμα για τις επόμενες γενιές το βλέμμα στο μέλλον.